Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε στο μάθημα 54. Το σημερινό μάθημα λοιπόν θα μας δείξει τη δύναμη που έχει ο νους μας για τη δημιουργία της πραγματικότητας. Την πραγματικότητά μας τη δημιουργεί η σκέψη μας. Και η ποιότητα της πραγματικότητάς μας είναι ανάλογη της σκέψης μας. Αν αναρωτιέστε γιατί είναι ο κόσμος έτσι, καλύτερα να σκεφτούμε γιατί σκέφτομαι με αυτόν τον τρόπο. Ας δούμε λοιπόν ξανά αυτές τις ιδέες που έχουμε δει ήδη με ένα καινούριο τρόπο και να τις εμπεδώσουμε λίγο περισσότερο. Είμαστε στο μάθημα 54, όπως είπαμε, και αρχίζουμε την επανάληψη από το μάθημα 16. Δεν έχω ουδέτερες σκέψεις. Είναι αδύνατο να έχω ουδέτερες σκέψεις, επειδή όλες οι σκέψεις έχουν δύναμη. Είτε θα κατασκευάσουν ένα ψεύτικο κόσμο, είτε θα με οδηγήσουν στον πραγματικό. Οι σκέψεις δεν μπορούν να μην έχουν συνέπειες. Όπως ο κόσμος που βλέπω προκύπτει από τα λάθη της σκέψης μου, έτσι και ο πραγματικός κόσμος θα εγερθεί μπροστά στα μάτια μου, καθώς αφήνω τα λάθη μου να διορθωθούν. Οι σκέψεις μου δεν μπορεί να μην είναι ούτε αληθινές ούτε ψεύτικες. Πρέπει να είναι ή το ένα ή το άλλο. Ό,τι βλέπω μου δείχνει ποιο από τα δύο είναι. Αν είναι αληθινές ή ψεύτικες δηλαδή. Και δεν βλέπω ουδέτερα πράγματα. Ό,τι βλέπω μαρτυρά αυτό που σκέφτομαι. Αν δεν σκεφτόμουν, δεν θα υπήρχα, επειδή η ζωή είναι σκέψη. Ας κοιτάξω τον κόσμο που βλέπω σαν μια αναπαράσταση της κατάστασης του νου μου. Γνωρίζω ότι η κατάσταση του νου μου μπορεί να αλλάξει. Επομένως γνωρίζω επίσης ότι και ο κόσμος που βλέπω μπορεί να αλλάξει. Άρα εδώ τονίζει ότι για ό,τι βλέπω, η αιτία είναι η σκέψη μέσα στο νου μου και είναι προβολή της σκέψης μου ο κόσμος που βλέπω και έχει τα χαρακτηριστικά της ποιότητας των σκέψεών μου. Ιουλία. Να θυμάμαι λοιπόν ότι, ας δούμε την επόμενη καρτέλα, που την έχουμε έτσι μεγάλη χωριστή, κάθε σκέψη που έχεις φέρνει είτε την ειρήνη είτε τον πόλεμο, είτε την αγάπη είτε το φόβο. Η σκέψη μου λοιπόν είναι που δημιουργεί τις πραγματικότητες που ζω. Παραδείγματος χάρη, μας λέει σήμερα η Κούλα και οι δυο είστε πολύ όμορφες. Στην πραγματικότητά σου, Κούλα, είμαστε όμορφες. Και η πραγματικότητά σου αντλεί από την εσωτερική σου αίσθηση ποιότητας ομορφιάς για να δει έναν όμορφο κόσμο. Γιατί θυμηθείτε τις μέρες που ήμασταν ερωτευμένες. Όλος ο κόσμος έλαμπε. Τα πάντα ήταν καλά, ακόμα και αυτά που βλέπαμε στραβά πριν, όλα ήταν τέλεια. Αγαπούσαμε τους πάντες. Θυμηθείτε τις μέρες που νιώθαμε μια μεγάλη απογοήτευση. Ακόμα και τα ωραιότερα πράγματα, αυτά που εκτιμούσαμε πριν, μας φαίνονταν άνοστα, ανούσια, χωρίς νόημα, χωρίς χαρά. Άρα, κοιτάμε μέσα και ύστερα βλέπουμε έξω έναν κόσμο. Προφανώς λοιπόν, Κούλα, σήμερα νιώθεις όμορφη, γι' αυτό βλέπεις έναν όμορφο κόσμο έξω. Να δούμε, και έχουμε και μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση από την Νικολέτα. Θα δούμε όμως στη συνέχεια του μαθήματος και θα έρθουμε, Νικολέτα, στο ερώτημά σου, στο σχόλιο σου. Βλέπουμε την επόμενη καρτέλα λοιπόν. Είναι με το μάθημα 18, συνέχεια της επανάληψης. Δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα της όρασής μου. Ας θυμηθούμε ότι όταν λέει όραση εδώ, εννοεί τον τρόπο που βλέπω, που είναι η αιτία του εξωτερικού κόσμου. Αν δεν έχω ιδιωτικές σκέψεις, δεν μπορώ να δω έναν ιδιωτικό κόσμο. Ακόμα και η παράλογη ιδέα του αποχωρισμού από τον Θεό έπρεπε να μοιραστεί προτού μπορέσει να σχηματίσει το θεμέλιο του κόσμου που βλέπω. Μας λέει λοιπόν εδώ ότι έχουμε μοιραστεί την ιδέα του αποχωρισμού. Όμως εκείνη η μοιρασιά ήταν η μοιρασιά του τίποτα. Μπορώ επίσης να επικαλεστώ τις πραγματικές μου σκέψεις, οι οποίες μοιράζονται όλα με όλους. Η μοιρασιά ήταν η μοιρασιά του τίποτα, γιατί δεν θα μπορούσε ποτέ να γίνει ο αποχωρισμός. Αυτό εννοεί εδώ, από την ενότητα. Όπως οι σκέψεις μου του διαχωρισμού απευθύνονται στις σκέψεις του διαχωρισμού των άλλων, έτσι και οι πραγματικές μου σκέψεις
αφυπνίζουν τις πραγματικές σκέψεις στους άλλους. Και ο κόσμος που οι πραγματικές μου σκέψεις μου δείχνουν θα εμφανιστεί στην όρασή τους, όπως επίσης και στη δική μου. Να σημειώσουμε κάτι εδώ για να μην παραπλανηθούμε. Όταν λέει λοιπόν ότι όταν εγώ έχω τις πραγματικές, όταν σκέφτομαι με τις πραγματικές μου σκέψεις, αυτές θα αφυπνιστούν και στους νόες των άλλων, δεν εννοεί στον χρόνο που εγώ θέλω. Δεν εννοεί απαραίτητα τώρα. Οπότε αν εγώ αλλάξω τώρα θα αλλάξει κι άλλος αμέσως. Εννοεί εν ευθέτω χρόνο. Στο σχέδιο το δικό του, όταν αυτός θα επιλέξει, αλλά έχω ανοίξει το δρόμο. Ο δρόμος είναι ελεύθερος. Ιουλία. Ναι. Ναι. Έχει εδώ μια ερώτηση η Θεοφανή. Αν υπάρχει δυνατότητα να έχω ουδέτερες σκέψεις, Θεοφανή, τα μαθήματα θαυμάτων λένε δεν έχουμε ουδέτερες σκέψεις, επειδή οι σκέψεις μας πάντα έχουν μια μορφή αποτελέσματος. Επιφέρουν κάποια αποτελέσματα, είτε ψευδαισθητικά, είτε αληθινά. Οπότε δεν μπορούν να είναι ουδέτερες γιατί δεν έχουν ουδέτερα αποτελέσματα. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε στο μάθημα 19. Μάθημα 19. Δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα των σκέψεών μου. Εδώ μας δείχνει την ενότητά μας. Δεν είμαι μόνη μου σε τίποτα. Το κάθε τι που σκέφτομαι, λέω ή κάνω, διδάσκει όλο το σύμπαν. Ο Υιός του Θεού δεν μπορεί να σκεφτεί, να μιλήσει ή να δράσει μάταια. Δεν μπορεί να είναι μόνος του σε τίποτα. Είναι επομένως στη δύναμή μου να απελευθερώσω κάθε νου μαζί με το δικό μου, επειδή η δύναμη του Θεού είναι δική μου. Πράγματι λοιπόν είμαστε συνδεδεμένοι και ενωμένοι. Ας νομίζουμε ότι έχουμε ιδιωτικές σκέψεις. Κάθε σκέψη μας αφήνει ένα ίχνο σε μια παγκόσμια δεξαμενή και από εκεί αντλούμε. Έχετε παρατηρήσει ότι μερικές μέρες έχετε μια θλίψη, θα έλεγα. Έχει συμβεί κάτι, δεν είναι κάτι το τόσο τρομερό, αλλά έχουμε ένα βάρος σαν να είναι πιο πολύ από το γεγονός που μας έχει συμβεί. Είναι γιατί εκείνη τη στιγμή κάνουμε download, δηλαδή κατεβάζουμε δεδομένα από τη συλλογική δεξαμενή άγχους ή θλίψης και έτσι έχουμε ένα μεγαλύτερο βάρος από αυτό που θα αναλογούσε κανονικά στην κατάσταση που αντιμετωπίζουμε. Το ίδιο βέβαια και για τα χαρούμενα γεγονότα. Άρα κάθε φορά που σκεπτόμαστε κάτι, νιώθουμε κάτι, συνεισφέρουμε τον οβολό μας στην παγκόσμια αυτή δεξαμενή, από όπου συνδεόμαστε όταν έχουμε το αντίστοιχο συναίσθημα. Δεν είμαστε απομονωμένοι, στην πραγματικότητα είμαστε κατακλεισμένοι από όλους τους άλλους και ας έχουμε την ψευδαίσθηση ότι είμαστε μόνοι μας. Έχουμε μια καρτέλα να ξαναθυμηθούμε, Μαρία μου, ναι. Βέβαια, η οποία τι ωραία που παρουσιάζει απλά το πώς είναι οι νόες ενωμένοι. Θες να μας πεις? Ναι. Εδώ βλέπουμε κάτι κρόσια. Κάθε ένας μας μπορεί να έχει μια αίσθηση ατομικότητας και να κινηθεί με ένα βαθμό αυτονομίας σαν τα κρόσια σε μια μπορντούρα. Όμως όλα είναι ενωμένα στο άνω μέρος. Βλέπουμε λοιπόν κρόσια μπορούν να πάνε δεξιά-αριστερά, να κινηθούν, αλλά δείτε ότι είναι ριζωμένα όλα στο άνω μέρος. Άρα αν τραβήξουμε ένα κρόσι από ένα μόνο, όλη η μπορντούρα θα κινηθεί. Δεν θα μείνει ακίνητη, θα το νιώσει όλη η μπορντούρα. Άρα με κάποιο τρόπο έχουμε μια αίσθηση αυτονομίας, αλλά στην πραγματικότητα είμαστε ενωμένοι. Και η ανθρώπινη διάνοια, Μαρία μου, το έχεις λάβει αυτό μέσα στους αιώνες, έτσι? Δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα της όρασής μου. Όλοι οι νόες είναι ενωμένοι, λένε τα μαθήματα θαυμάτων. Και ειδού. 2.500 χρόνια πριν, ο Πλάτων λέει «Όλα όσα αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις μας προκύπτουν ως αντανακλάσεις ενός αιώνιου κοινού υπερβατικού κόσμου ιδεών και αρχετύπων». Έρχεται μετά ο Γιούγκ, ο οποίος ο ψυχολόγος ψυχαναλυτής λέει «Το συλλογικό ασυνείδητο, κοινό για όλους τους ανθρώπους, είναι η περιοχή της ψυχής που είναι άπειρα αρχαιότερη από την προσωπική ζωή του ατόμου. Εκεί περιέχονται τα αρχέτυπα, οι μύθοι, οι συλλογικές πεποιθήσεις, τα παγκόσμια συνείδητα στοιχεία και τα ένστικτα που είναι κοινά για όλη την ανθρωπότητα. Είναι το πάνω μέρος της μπορντούρας δηλαδή αυτό». Και μετά έχουμε τον θεωρητικό φυσικό, τον David Bohm, ο οποίος λέει πίσω από τα φαινόμενα υπάρχει ένα αφανές κβαντικό πεδίο που τα συνδέει
υπάρχει μια ελοχεύουσα τάξη. Υπάρχει η μπορντούρα στο άνω μέρος. Ακριβώς, και από αυτήν την ελοχεύουσα τάξη έχει κατανοήσει ότι προβάλλονται όλα αυτά τα οποία βλέπουμε. Ο υλικός κόσμος, έτσι όπως τον βλέπουμε εδώ, στο ορατό φάσμα και στο αόρατο, προβάλλεται από αυτή την ελοχεύουσα τάξη. Κάθε σωματίδιο είναι η προβολή αυτής της ελοχεύουσας τάξης, που είναι αυτό το επίπεδο πιο κάτω από όλα τα επίπεδα, από όπου αναδύονται όλα τα υπόλοιπα. Γι' αυτό και κάνει την εξαιρετική σκέψη ότι αυτά τα σωματίδια αλληλοεπιδρούν σε εκείνο το επίπεδο και εμφανίζονται εδώ. Γι' αυτό και η κβαντική φυσική έχει το πρόβλημα της μη τοπικότητας, δηλαδή να μην μπορεί ταυτόχρονα να μετρήσει την ταχύτητα και τη θέση ενός σωματιδίου. Είμαι αποφασισμένη να δω. Εδώ είναι μια δήλωση που κάνουμε, καθώς αναγνωρίζω το γεγονός ότι μοιράζομαι τις σκέψεις μου. Είμαι αποφασισμένη να δω. Θα κοιτάξω τα σημεία που μου δείχνουν ότι η σκέψη του κόσμου έχει αλλάξει. Θα δω την απόδειξη ότι αυτό που έχει γίνει μέσα από μένα έχει επιτρέψει στην αγάπη να αντικαταστήσει το φόβο, στο γέλιο να αντικαταστήσει τα δάκρυα και στην αυθονία να αντικαταστήσει τις απώλειες. Θα κοιτάξω τον πραγματικό κόσμο και θα τον αφήσω να με διδάξει ότι το θέλημά μου και το θέλημα του Θεού είναι ένα. Είναι η δήλωση πλέον ότι θέλω να δω, θέλω πραγματικά να δω, γιατί έχω ήδη καταλάβει ότι δεν βλέπω. Έχω καταλάβει ότι βλέπω τις προβολές μου και αλληλεπιδρώ με αυτές. Και τώρα θέλω να δω τα πράγματα αληθινά όπως είναι. Να δούμε και τις ερωτήσεις που μας έχουν κάνει εδώ, οι φίλες. Να τις δούμε πριν πάμε στον διαλογισμό. Έχουμε την ερώτηση της Νικολέτας. Πώς μπορώ να προσεγγίσω τη δυσάρεστη κατάσταση της αρνητικής σχέσης με ένα γονιό, που παρόλο ότι προσπαθώ να αλλάξω την κατάσταση, απλά φαίνεται η ανυπαρξία της αγάπης. Αυτό που ρωτάει η Νικολέτα είναι πώς να διαχειριστώ τελικά μια σχέση δύσκολη, όπου νιώθω ότι δεν υπάρχει αγάπη. Λοιπόν, τα μαθήματα θαυμάτων μας λένε κάτι που είναι τελείως στην άκρη των χεριών μας και πάρα πολύ δύσκολο να το δεχθούμε. Μας λένε, αρκεί να νιώσεις την αγάπη που εσύ είσαι και έτσι αμέσως η αίσθηση έλλειψης αγάπης θα θεραπευτεί. Αυτό είναι πολύ εύκολο γιατί είμαστε η αγάπη, οπότε δεν υπάρχει ευκολότερο από το να αναγνωρίσω αυτό που είμαι. Το δύσκολο είναι ακριβώς να το αναγνωρίσω, να συνειδητοποιήσω ότι έχω όλα τα αποθέματα αγάπης του σύμπαντος μέσα μου. Μας φαίνεται τόσο δύσκολο αυτό, νιώθουμε πραγματικά να είμαστε ζητιάνοι της αγάπης, προσπαθώντας με 1000 τρόπους να την αντλήσουμε, γινόμενοι καλοί, υποτακτικοί, πρόθυμοι, άξιοι, όμορφοι, μορφωμένοι, τα πάντα κάνουμε για να αντλήσουμε την αγάπη, που όμως δεν κοιτάμε στο σωστό σημείο για να την συναντήσουμε, που είναι μέσα μας. Χρειάζεται λοιπόν, Νικολέτα, να αλλάξω γνώμη για τον εαυτό μου. Να κάνω δηλαδή μία διαδρομή, θα έλεγα, εκατομμυρίων ετών, κυριολεκτό, γιατί για εκατομμύρια χρόνια η ανθρωπότητα απομακρύνεται από αυτό που αληθινά είναι. Άρα χρειάζεται μέσα στο νου μου να διατρέξω αυτή την ηλικιώδη διαδρομή που είναι μιας στιγμής. Και αυτή τη μια στιγμή θα την έχεις νιώσει και εσύ και εγώ και όλοι μας. Δηλαδή μια στιγμή που όπως κι αν ήταν τα πράγματα, ένιωθες τέτοια σύνδεση, ειρήνη, έλλειψη επιθετικότητας, απουσία φόβου, που τα μαθήματα θαυμάτων το ονομάζουν αυτό Άγια Στιγμή. Πώς πάω στην Άγια Στιγμή? Σταδιακά, σιγά σιγά, όλη αυτή η δουλειά που κάνουμε, ήδη 54 μέρες τώρα, αφού είναι το 54ο μάθημα, είναι μία απόσυρση του πέπλου που έχει πέσει στο νου μας, ώστε να φανεί το φως που υπάρχει από κάτω. Θα έρθει μια μέρα που θα νιώθεις τόσο πολύ ότι είσαι αγάπη, που δεν θα βλέπεις επιθετικότητα ή θα νιώθεις συμπόνια για την άλλη πλευρά που δεν μπορεί να το δει επίσης. Το τι είναι στο ρόλο του γονιού βέβαια ο άλλος δημιουργεί κάποια ζητήματα εδώ, εξαιτίας του αρχετύπου που αντιπροσωπεύει ο γονιός, και να θυμηθούμε, ίσως να πούμε, ότι ο γονιός εδώ συμβολίζει τον ίδιο το Θεό. Έτσι λοιπόν μοιάζει να μην μ' αγαπάει ο Θεός και μπορεί κάποιος να ζει
αυτή τη σχέση με ένα βαθύ δράμα μέσα του, γιατί αγγίζει υπαρξιακά ζητήματα, οντολογικά ζητήματα, σαν να μην με αγαπάει ο Θεός. Αυτό λοιπόν που μας είπε η Ιουλία είναι η προσέγγιση. Οπότε δεν είναι ο Θεός μπροστά μου, αν και το αρχέτυπο ζητάει να τον δώσω Θεό, είναι μπροστά μου ένας αδερφός ή μια αδερφή, η οποία βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση. Αλλά εγώ θα κρατήσω τη στάση που είπες και ίσως θα ήταν καλό να ζητήσω και βοήθεια από τον οδηγό μέσα μου, που γνωρίζει ποια είναι η απάντηση και πώς μπορώ να βοηθηθώ σε αυτό. Τι λες? Ναι, είναι δύσκολη η εμπειρία να νιώθουμε ότι δεν μας αγαπάει ο γονιός μας και έστω και αν σκεφτούμε ότι ίσως και αυτός δεν αγαπήθηκε από το δικό του γονιό, δεν μας παρηγορεί και τόσο. Μπορεί να μας βοηθάει να δείξουμε κάποια κατανόηση, αλλά την ψυχή μας που πεινάει και διψάει για αγάπη δεν την μαλακώνει και δεν την γλυκαίνει πραγματικά. Όμως ήδη αυτό που κάνουμε, η προσπάθεια να δούμε τα πράγματα διαφορετικά, να ζητήσουμε βοήθεια, γιατί αυτό κάνουμε εδώ. Ζητάμε ο ένας από τον άλλον βοήθεια. Αυτό μια μέρα θα μας οδηγήσει έξω από αυτή την πεποίθηση. Την πεποίθηση δηλαδή ότι δεν αξίζω την αγάπη αφού δεν την παίρνω από το γονιό μου. Εδώ λοιπόν έχουμε και μια άλλη ερώτηση. Όταν συμβαίνει με τα παιδιά σου, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αρχετυπικά δηλαδή, τα παιδιά μου είναι σαν τα δημιουργήματά μου σε αυτόν τον κόσμο. Δηλαδή ατελή. Και θέλω τα παιδιά μου να είναι τέλεια. Γιατί μέσα από τα παιδιά μου θα θωθώ. Είναι η ζωντανή δημιουργία μου που αν τα παιδιά μου είναι καλά, θα θωθώ κι εγώ. Και ζητάω από τα παιδιά μου, περιμένω από τα παιδιά μου, κάπως να μην περάσουν από τα ίδια λάθη που έκανα εγώ, να ακούσουν τις συμβουλές μου σαν μεγαλύτεροι που ξέρω. Τα παιδιά μας θα κάνουν τη δικιά τους διαδρομή. Γιατί δεν είναι δημιουργήματά μου. Είναι μέρη της ιότητας. Είναι σκέψεις στο νου του Θεού που και αυτές ενσαρκώθηκαν. Βγήκαν μέσα στο όνειρο για να ζήσουν και αυτές το δικό τους σενάριο μέχρι να αφυπνιστούν. Αν τα δω έτσι τα πράγματα λοιπόν, η φόρτιση της ευθύνης που έχω να αλλάξουν τα παιδιά μου θα μειωθεί. Είναι επιθυμίες του εγώ μου αυτές. Του εγώ ο δημιουργός σε αυτόν τον κόσμο. Ήθελα να πω ότι η αλήθεια είναι πως υπάρχουν σχέσεις που μας πονάνε πάρα πολύ όταν δεν είναι αρμονικές. Με το γονιό, με τα παιδιά, με αδέλφια, με τους αγαπημένους συντρόφους. Πονάμε μερικές φορές πάρα πολύ. Αλλά ειδικά στις οικογενειακές σχέσεις πρέπει να πούμε ότι τις έχουμε διαλέξει. Δηλαδή διαλέξαμε τους γονείς μας και τα παιδιά μας και αυτά εμάς. Είναι μια αμοιβαία επιλογή που έχουμε κάνει κάτω από ειδικές συνθήκες, κάπου κάπως. Είναι μια ιστορία ολόκληρη για να το ανακαλύψουμε και να δούμε πώς και γιατί. Ωστόσο, κάθε καινούργια συνάντηση που έχουμε είναι πάντα, περιέχει ένα αίτημα. Να καταφέρουμε αυτή τη φορά, να τα καταφέρουμε καλύτερα. Να αγαπηθούμε πιο σωστά ή να αγαπηθούμε επιτέλους. Και ένας από τους δύο, αν αρχίσει να το κάνει, όλη η σχέση μπαίνει σε θεραπευτική διαδικασία. Τα αποτελέσματα μπορεί να μην φαίνονται άμεσα στον άλλον, αλλά θα εισπραχθούν και κάποια στιγμή θα εκφραστούν. Σε αυτό είναι πολύ ξεκάθαρα τα μαθήματα θαυμάτων. Έτσι Μαρία? Τελείως όμως. Και μας λέει ότι ο αδερφός σας, τον λέει σαν αδερφό εδώ, ο αδερφός σας δεν είναι απαραίτητο να έχει επίγνωση του Αγίου Πνεύματος μέσα του ή μέσα σας για να συμβεί το θαύμα. Μπορεί να έχει απομακρυνθεί από το κάλεσμα για το Θεό, όπως ακριβώς και εσείς. Αυτή η αποσύνδεση θεραπεύεται και στους δυο σας, καθώς αποκτάτε επίγνωση του καλέσματος για το Θεό μέσα του και έτσι αναγνωρίζετε την ύπαρξή του. Δηλαδή αναγνωρίζω ότι μέσα και στον άλλον υπάρχει αυτό το κάλεσμα, υπάρχει η φωνή του Θεού, υπάρχει το Άγιο Πνεύμα. Δεν την ακούει όπως δεν την άκουγα και εγώ πριν. Αν την ακούσω εγώ, το κάνω και για τους δυο μας και θεραπευόμαστε μαζί. Ναι, εν τω μεταξύ πάρα πολλές ασκήσεις που μπορούν, μαθήματα, να σας εμπνεύσουν, όπως θα ήθελα να δω ειρήνη τι γι' αυτό. Είναι μια άσκηση που μπορεί να σας βοηθάει όταν νιώθετε ταραχή σε σχέση με τη συμπεριφορά κάποιου. Σε όσα ήδη έχουμε κάνει ή θα κάνουμε στο μέλλον, θα δείτε ότι κάποια θα μιλήσουν πιο πολύ στην καρδιά σας. Κρατήστε τα αυτά,
σαν άγκυρα, για να μην κλειδονίζεστε όταν υπάρχουν τρικυμίες και τα νερά κινούνται άγρια. Και έχει και άλλη μια ερώτηση η Μαρία. Πώς μπορούμε να απομακρύνουμε αρνητικές σκέψεις που προκαλούμε στον εαυτό μας και έχουν αρνητικά αποτελέσματα? Σωστά το λέει, προκαλούμε στον εαυτό μας. Τι λες, Μαρία? Το προκαλούμε στον εαυτό μας σημαίνει ότι υπάρχει μία αιτία που το κάνει. Συνήθως ή μία από τις αιτίες μπορεί να είναι η τιμωρία. Θέλω να τιμωρήσω τον εαυτό μου. Ή θέλω να βλέπω τον εαυτό μου ότι έχω μάθει μάλλον, να βλέπω τον εαυτό μου στην κατάσταση του θύματος ή στην κατάσταση αυτού που υποφέρει. Γιατί το να υπάρχει ένα αρνητικό αποτέλεσμα ή να σκέφτομαι αρνητικά σημαίνει ότι υπάρχει πόνος εδώ. Άρα η κλίμακα είναι από εθισμό στον πόνο που σκέφτομαι έτσι, μέχρι να τιμωρήσω τον εαυτό μου. Ό,τι και να είναι όμως, από τη στιγμή που ρωτάω, σημαίνει ότι αυτό δεν το θέλω πια. Ναι. Δεν το θέλω. Ναι. Πολύ πολύ σωστό. Και αφού δεν το θέλω πια, μπορώ να στραφώ μέσα μου και να ζητήσω βοήθεια. Την ίδια στιγμή που θα ζητάω βοήθεια, την ίδια στιγμή θα γίνεται η αλλαγή, επειδή αυτό δεν το θέλω πια. Και να πω ότι, όπως το επεσήμανες, Μαρία, και μόνο η ερώτηση της Μαρίας δείχνει ότι κάποιο κομμάτι του εαυτού, ο επιλογέας δηλαδή, έχει αρχίσει να θέλει κάτι άλλο. Να θέλει να γλιτώσει από αυτό τον εφιάλτη του πολυβολισμού του εσωτερικού με αρνητικές σκέψεις. Όντως είναι ένας εθισμός και όντως θέλει συνεχή επιτήρηση ο νους και ξανά προσπάθεια. Και όπως έλεγε αυτή η μικρή ιστοριούλα, πήγε ένας ταξιδιώτης σε ένα μοναστήρι και ρώτησε τους μοναχούς, τι κάνετε εσείς εδώ? Και του απάντησε ο ηγούμενος, εμείς εδώ, παιδί μου, πέφτουμε, αλλά ξανασηκωνόμαστε και ξαναπέφτουμε, αλλά στο τέλος ξανασηκωνόμαστε. Αυτή είναι η διαδρομή μας. Όταν έχει ξυπνήσει ο επιλογέας, ξέρει προς τα πού θα πάει. Θα πέφτει, θα ξανασηκώνεται όμως. Θα πέφτει και στο τέλος θα ξανασηκώνεται. Αυτή λοιπόν είναι η διαδρομή, Μαρία. Σιγά σιγά όλα θα γίνουν. Πόσο παρηγορητικό είναι αυτό, που είμαστε όλοι μαζί και υπάρχουν στιγμές που πέφτουμε και ξανασηκωνόμαστε και ξανά και το ξέρουμε και δείχνουμε κατανόηση, αποδοχή και είμαστε μαλακοί με τον εαυτό μας. Έχουμε μία ερώτηση εδώ. Όταν σε μια οικογενειακή επιχείρηση ο ένας από τα αδέρφια γίνεται επιθετικός και διεκδικεί το μεγαλύτερο μέρος της περιουσίας, ποια είναι η στάση του άλλου για να αποκατασταθεί η τάξη και η ισορροπία? Πρώτα απ' όλα, ο διαλογισμός που κάναμε είναι ακριβώς πάνω σε αυτό. Τα μαθήματα θαυμάτων δεν απαντούν ποτέ στο τι πρέπει να κάνω, στο τι πρέπει να κάνεις. Τα μαθήματα θαυμάτων απαντούν στο πώς να σκεφτούμε. Ο διαλογισμός που κάναμε είναι ακριβώς πάνω σε αυτό. Δηλαδή, αν και τα σώματα φαίνονται να μας διαχωρίζουν, στην πραγματικότητα ο νους είναι ένα συνεχές, όπως είδαμε. Είναι πώς να σκεφτώ, λοιπόν. Γιατί στην ίδια την ερώτηση βλέπετε ότι ο νους είναι δεσμευμένος στο να αποκατασταθεί η τάξη και η ισορροπία, όπως την καταλαβαίνω εγώ ή όπως την καταλαβαίνει, αν θέλετε, και με ένα αντικειμενικό μέρος της ανθρωπότητας. Από τη στιγμή που έχω δηλώσει ότι θέλω αυτήν την τάξη, τη συγκεκριμένη, και αυτήν την ισορροπία, μέσα μου θα συνεχίζει να υπάρχει θυμός ή πόνος για τον αδερφό. Το σημαντικό για μένα είναι να θεραπεύσω το νου μου με την βοήθεια του οδηγού μέσα μου, στον ορθό νου. Να θεραπευτεί ο νους μου για να μην πονάω, να μην υποφέρω. Αυτό θα επεκταθεί και στον άλλον, όταν είναι η κατάλληλη στιγμή για αυτόν. Άρα, τι να κάνω, αλλά στο πώς να σκεφτώ. Ιουλία? Ναι, μέσα στον ορθό νου υπάρχει το Άγιο Πνεύμα, υπάρχει ο ανώτερος εαυτός, υπάρχει ο Ιησούς και τα τρία είναι ένα, ανάλογα τι ηχεί περισσότερο μέσα σας. Άρα, καθώς έχω μια δύσκολη κατάσταση να αντιμετωπίσω έξω με πρακτικές συνέπειες, δεν ασχολούμαι με τις πρακτικές συνέπειες, αλλά με αυτό που νιώθω, γιατί ανεξάρτητα από το τι θα γίνει τελικά στη διαχείριση αυτής της επιχείρησης, το τι θα νιώθω
είναι το ζητούμενο. Αν λοιπόν θέλω να νιώθω ειρήνη, πρέπει επειγόντως να στραφώ στον ορθό νου μέσα μου και να ζητήσω βοήθεια από αυτόν τον οδηγό, να πω βοήθησέ με, να σκεφτώ με έναν τρόπο που θα νιώθω ειρήνη ό,τι και αν γίνεται έξω. Και αυτό είναι εφικτό. Άρα, Ιουλία, μας λες ότι εδώ αλλάζω το σκοπό της δράσης μου. Σε αυτό το περιστατικό εδώ, ο σκοπός αλλάζει. Ο σκοπός μου δεν είναι πλέον η συγκεκριμένη τάξη και η ισορροπία που έχω στο νου μου, αλλά ο σκοπός μου είναι να σκεφτώ έτσι που να έχω ειρήνη. Ειρήνη. Αλλάζει τελείως ο σκοπός. Αν συνεχίσει όμως ο νους, αν συνεχίζω να σκέφτομαι ότι όχι, θέλω τη συγκεκριμένη τάξη και τη συγκεκριμένη ισορροπία γιατί νιώθω αδικημένη κλπ., υποχρεωτικά θα πάω στους κανόνες και στους νόμους αυτού του κόσμου. Θα πονάω. Αν αλλάξει ο σκοπός όμως των κινήσεών μου και του τρόπου που σκέφτομαι, τότε μπορεί και να νιώσω ειρήνη και μπορεί τα πράγματα να διαφοροποιηθούν. Γιατί σε τελική ανάλυση, για ποιο λόγο θέλω να διαφοροποιηθούν τα πράγματα? Επειδή πιστεύω ότι αν διευθετηθούν κατά την τάξη που εγώ έχω στο νου μου, θα νιώθω ειρήνη. Αλλά δεν είναι έτσι. Υπάρχει μια άλλη ειρήνη που είναι η πραγματική και είναι σταθερή. Εκείνη πρέπει να αναζητούμε, γιατί το τι γίνεται έξω δεν έχει σχέση με την ειρήνη που τελικά ζητάμε. Απόδειξη, πάρα πολλές φορές τα πράγματα έρχονται όπως τα θέλουμε ή περίπου, αλλά δεν νιώθουμε αληθινή ειρήνη. Πράγματι. Να κάνουμε λοιπόν μια ανασκόπηση των μαθημάτων με τα οποία ασχολείται το μάθημα 53. Δεν έχω ουδέτερες σκέψεις λοιπόν, δεν βλέπω ουδέτερα πράγματα, δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα της όρασής μου, δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα των σκέψεών μου. Είμαι αποφασισμένη να δω. Αυτή λοιπόν είναι η σύνοψη των μαθημάτων. Εξασκηθείτε βάσει του πώς μας καθοδηγεί το μάθημα 53. Επαναλαμβάνουμε ότι εδώ κάνουμε μία παρουσίαση. Η άσκηση όμως θα γίνει από εσάς. Χρειάζεται να ντρυφήσετε και να στοχαστείτε λίγο πάνω σε αυτό, ώστε να μπορούμε να προχωράμε όλοι μαζί και να κατανοούμε περισσότερο μέρα με τη μέρα. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Θα είμαστε πάλι μαζί αύριο. Να είστε καλά. Κάντε πρακτική εφαρμογή. Χαίρετε. Καλημέρα σας.